πρέσβης Ανιφαντής. Τούρκοι κομμάντος ΣΑΣ ΣΑΤ διανυκτερεύουν σε ελληνικές βραχονισίδες. Είναι αλήθεια και τι ισχύει τελικά? Δήλωση βόμβα λοιπόν από τον πρώην πρέσβη Γιώργο Ανιφαντή στην εκπομπή Νεοκλέους, μιλώντας με τον σύμβουλο πτέραρχο Χρήστο Πουγκιάλη περί παρουσίας Τούρκων κομμάντος ΣΑΣ ΣΑΤ σε ακατοίκητες Μικρονήσους και βραχονισίδες. Πρόκειται για μια καταγγελία που προκαλεί πολλά ερωτηματικά και χρήζει απάντησης από το ΙΠΕΘΑ, μιας και αφήνει πόνοιες για κάτι πολύ σοβαρό σε σχέση με πιθανολογούμενη δράση των Τούρκων σε ελληνικό έδαφος. Δεν επιβεβαιώνουμε την συγκεκριμένη δήλωση του πρέσβη, επί τιμή κύριου Ανιφαντή, η οποία σίγουρα προκαλεί ερωτηματικά και απορίες για το τι ακριβώς γίνεται και αν έχουν βάση τα λεγόμενα του πρέσβη, ενώ τίθεται και το ερώτημα των πηγών αυτής της πληροφορίας. Ο πρέσβης κατηγορεί την ελληνική πολιτική ηγεσία για ολιγορία και μη ορθή αξιολόγηση της Τουρκίας. Δυστυχώς, όπως δηλώνει ο πρέσβης σε άρθρο, το ελληνικό πολιτικό σύστημα εξακολουθεί να διαβάζει λάθος την στρατηγική της Τουρκίας ή βολεύεται να το εμφανίζει έτσι, γιατί επί της ουσίας εξαρτά την επιβίωσή του από ό,τι πουν οι μεγάλοι παίκτες ισχύος, οι ονείς σύμμαχοί μας, όπως η ΗΠΑ και η Γερμανία. Στην Ελλάδα, πολλοί καλλιεργούν ένα κλίμα ρόλου, όχι πρόθυμου συμμάχου απλώς, αλλά μία μορφή σχέσης τύπου Puerto Rico στην πράξη. Υπενθυμίζουμε ότι σύμφωνα με παλαιότερες αναφορές που αφορούσαν τον Τούρκο δημοσιογράφο Αχμέτ Σεσλί και μία μεσαία τουρκική εφημερίδα με την επωνυμία Durum, οι Τούρκοι ουσιαστικά μιλούσαν για την παρουσία πρακτόρων κομμάντων στα ελληνικά νησιά, οι οποίοι κάνουν τους τουρίστες, σύμφωνα με τον επίτιμο Φραγκούλη Φράγκο. Μετά τις δηλώσεις του στρατηγού Φραγκούλη Φράγκο, όλο τυχαίως οι Τούρκοι είχαν απαγορεύσει την παρουσία στα νησιά μας Τούρκων στρατιωτικών με φυρμάνι. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.